Βρισκόμαστε στο Λονδίνο, στο Greenwich, νότια του Λονδίνου, σε μια περιοχή που λέγεται Eltham, για να επισκεφτούμε το Eltham Palace. Η γέφυρα που περπατάμε ήταν η γέφυρα που πέρασε το 1400 ο Εμμανουήλ Παλαιολόγος, αυτοκράτορας του Βυζαντίου και αυτοκράτοράς μας, πηγαίνοντας να συναντήσει τον Ερίκο τον Τέταρτο και να του ζητήσει βοήθεια για να αντιμετωπίσει τους Οθωμανούς. Και μόνο αυτή η σκέψη μας προκαλεί συγκίνηση και μας γεμίζει ευθύνη για αυτά που αντιμετωπίζουμε, για αυτά που θα αντιμετωπίσουμε στο μέλλον και για τις πράξεις που πρέπει να κάνουμε οι ίδιοι σαν απόγονοι του Εμμανουήλ του Παλαιολόγου και βεβαίως τις συζύγους του Αγίας Υπομονής που γιορτάζαμε πριν λίγες μέρες, για να βρεθούμε και εμείς με τον τρόπο μας και τις επιλογές μας στο ύψος τους.